Ίσως αυτή η ταινία σώσει τη ζωή κάποιου. Η μικρή πόλη Troop στο Τέξας είναι ένα ήσυχο και ασφαλές μέρος όπου οι ευσεβείς κάτοικοι γνωρίζουν ο ένας τον άλλον και διατηρούν στενές σχέσεις. Είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς ότι σε ένα τέτοιο μέρος θα μπορούσε να συμβεί ένα φρικτό έγκλημα. Όμως ακριβώς αυτό συνέβη τον Αύγουστο του 2002. Το ίδιο το γεγονός της διάπραξης ενός τέτοιου εγκλήματος συγκλώνησε τους κατοίκους, αλλά όσα αποκαλύφθηκαν κατά τη διάρκεια της έρευνας αποτέλεσαν ακόμη μεγαλύτερο σοκ. Η υπόθεση της Marla Dawn McCown. Το θύμα αυτού του εγκλήματος, η Marla Dawn McCown, γεννήθηκε στις 25 Απριλίου 1967 στην πόλη Τζέφερσον του Τέξας. Υπάρχουν λίγες πληροφορίες για τα παιδικά της χρόνια, αλλά είναι γνωστό ότι ήταν κόρη της Jean McCown και ότι είχε μία αδελφή με το όνομα Μιλάνη. Η Μάρλα ήταν μία όμορφη κοπέλα με μουσικό ταλέντο που με τον καιρό κατάφερε να γίνει τραγουδίστρια γκόσπελ. Κατά την διάρκεια των σπουδών της στο Πανεπιστήμιο Μπέιλορ, ήταν διευθύντρια νεολαίας και θρησκευτικής μουσικής, ενώ συμμετείχε επίσης στην παράσταση του Texas Musical για 3 σεζόν. Κάποια στιγμή, η Μάρλα γνώρισε έναν άντρα ονόματι Μάικλ Ταπ, με τον οποίο μοιραζόταν την αφοσίωσή της στον Θεό και με τον οποίο τελικά αποφάσισε να μοιραστεί τη ζωή της. Ο Μάικλ γεννήθηκε επίσης στο Τέξας, αλλά ήταν μεγαλύτερος από τη Μάρλα. Γεννήθηκε στις 7 Ιουλίου 1961. Και οι δύο ήταν βαθιά πιστοί, κάτι που δεν προκαλεί έκπληξη αν αναλογιστεί κανείς ότι το Τέξας ανήκει στη λεγόμενη Bible Belt, μια ομάδα πολιτιών των οποίων ο πληθυσμός χαρακτηρίζεται από συντηρητικές απόψεις και βαθιά προτεσταντική πίστη. Ο Μάικελ ανατράφηκε μέσα στη χριστιανική πίστη και ίσως γι' αυτό αποφάσισε να γίνει πάστορας. Τελικά βρήκε την κλίση του όταν έγινε στρατιωτικός ναυτικός ιεροκήρυκας. Ο Μάικελ και η Μάρλα παντρεύτηκαν το 1998 και, λόγω της εργασίας του Μάικελ, αναγκάζονταν να μετακινούνται συνεχώς από τη μία στρατιωτική βάση στην άλλη. Κάθε φορά που η οικογένεια Ταπ εγκαθίστατο σε νέο τόπο, η Μάρλα επιδιδόταν με μεγάλο ενθουσιασμό σε ιεραποστολικό έργο, βοηθώντας τις τοπικές κοινότητες. Κάποια στιγμή, όταν ο Μάικελ μετατέθηκε ξανά, αυτή τη φορά στην Ιαπωνία, η Μάρλα άρχισε να μαθαίνει τη γλώσσα, ώστε να μπορεί να κηρύττει την πίστη της, αποδεικνύοντας την αφοσίωσή της στη θρησκεία. 2 χρόνια μετά τον γάμο τους, στις 25 Απριλίου 2000, το ζευγάρι απέκτησε το πρώτο του παιδί, έναν γιο, τον οποίο ονόμασαν Τζόναθαν. Λίγο αργότερα, η οικογένεια μετατέθηκε σε στρατόπεδο της ναυτικής βάσης στο Τζάκσονβιλ της Βόρειας Καρολίνας. Εκεί ζούσαν όταν η Μάρλα έμεινε ξανά έγκυος στα τέλη του 2001. Έχοντας ένα μικρό παιδί και περιμένοντας το δεύτερο, το ζευγάρι αποφάσισε ότι ήταν καιρός να αλλάξει τον τρόπο ζωής του. Ήθελαν να βρουν ένα μέρος όπου θα μπορούσαν να μείνουν μόνιμα και να μεγαλώσουν τα παιδιά τους στις καλύτερες δυνατές συνθήκες. Στα μέσα του 2002, ο Μάικελ αποστρατεύτηκε με τιμή από το πολεμικό ναυτικό και έθεσε υποψηφιότητα για να ηγηθεί της κοινότητας της First United Methodist Church στη μικρή πόλη Troop. Το ζευγάρι μετακόμισε εκεί τον Ιούνιο του 2002. Μόλις εγκαταστάθηκαν, η Μάρλα άρχισε να έχει συσπάσεις και μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο. Το δεύτερο παιδί τους, το οποίο ονόμασαν David, γεννήθηκε στις 25 Ιουνίου. Κατά τον τοκετό, προέκυψαν ορισμένες επιπλοκές και οι γιατροί αναγκάστηκαν να τις κάνουν καισαρική τομή για να αποφύγουν σοβαρά προβλήματα. Έτσι, η Μάρλα παρέμεινε για κάποιο διάστημα στο νοσοκομείο και μετά την έξοδό της συστήθηκε αυστηρή κατάκληση στο σπίτι, την οποία δεν έπρεπε να παραβιάσει. Αυτές οι συνθήκες την εμπόδισαν να συναναστραφεί με τους νέους γειτονές τους και να γνωρίσει το περιβάλλον του συζύγου της κατά τις πρώτες εβδομάδες της παραμονής τους στο Troop. Εκείνη την περίοδο στην περιοχή ζούσαν περίπου 1.900 κάτοικοι και σε μικρό ή μεγάλο βαθμό όλοι γνώριζαν ο ένας τον άλλον. Αυτό ήταν ιδιαίτερα αισθητό μεταξύ των μελών της United Methodist Church, τα οποία είχαν επίσης μεγάλες προσδοκίες από τον νέο πάστορα και τη σύζυγό του. Η αλήθεια είναι ότι μόλις η Μάρλα μπόρεσε να ενταχθεί στο έργο μαζί με τον σύζυγό της, κατά τη γνώμη ορισμένων κατοίκων, δεν κατάφερε να βρει κοινό έδαφος μαζί τους.
Σύμφωνα με κάποιους ντόπιους, η Μάρλα δεν φαινόταν να ταιριάζει στο ρόλο της συζύγου του επικεφαλής της εκκλησίας τους. Οι ενορίτες περίμεναν από εκείνη να είναι ζεστή και προσιτή, όμως τους φάνηκε ψυχρή και αδιάφορη. Αυτή η εντύπωση σχηματίστηκε από την αρχή. Το θέμα είναι ότι οι ενορίτες καθάρισαν και διακόσμησαν την εκκλησία ως ένδειξη καλωσορίσματος προς τον πάστορα και την οικογένειά του. Όμως στη Μάρλα δεν άρεσε το αποτέλεσμα και το εξέφρασε άμεσα και με αυστηρό τρόπο. Αυτό φάνηκε προσβλητικό στους ανθρώπους και επηρέασε όλες τις μετέπειτα σχέσεις μεταξύ της Μάρλα και των γειτόνων της. Στην πραγματικότητα, ούτε ο Μάικελ έγινε απόλυτα αποδεκτός. Ορισμένοι ανέφεραν ότι οι εκτενείς γνώσεις και οι ρητορικές ικανότητες του νέου πάστορα τους εντυπωσίασαν. Άλλοι αντίθετα έλεγαν ότι ο τόνος των κηρυγμάτων του και ο τρόπος επικοινωνίας του με τους ενορίτες δεν ήταν αυτός που περίμεναν. Οι άνθρωποι παρατηρούσαν ότι η Μάρλα ήταν πολύ αυστηρή με τον σύζυγό της και συχνά του απίφθινε παράπονα δημόσια. Μερικοί μάλιστα ισχυρίστηκαν ότι την είχαν δει κατά καιρούς να του φέρεται άσχημα, ακόμη και να τον χτυπά ή να του φωνάζει. Προφανώς, αυτό ερχόταν σε αντίθεση με την εικόνα που είχαν για εκείνη οι συγγενείς της. Εκείνοι την περιέγραφαν ως μια ευσεβή γυναίκα που φώτιζε το δωμάτιο με την παρουσία της. Η Ντόνα Σλέιγκερ, σύζυγος πάστορα της εκκλησίας που η Μάρλα παρακολουθούσε από παιδί, ανέφερε σε συνέντευξή της ότι η Μάρλα της είχε εκμυστηρευτεί πως ανησυχούσε πολύ για τη μετακόμιση στο τρουπ και για την ευθύνη που θα είχε απέναντι στους ενορίτες. Πιθανόν, οι συνθήκες της άφιξής της στο τρουπ και η επιθυμία της να διατηρήσει την εικόνα της ιδανικής οικογένειας στα μάτια της ενορίας την οδήγησαν να ξεκινήσει αυτό το νέο κεφάλαιο της ζωής της κάπως διαφορετικά από ό,τι είχε φανταστεί. Στην πραγματικότητα, η οικογένεια Ταπ πέρασε πολύ λίγο χρόνο στο νέο της περιβάλλον και έτσι οι κάτοικοι δεν είχαν την ευκαιρία να γνωρίσουν καλύτερα τη Μάρλα, καθώς σύντομα συνέβη μια τρομερή τραγωδία. Αυτό συνέβη στις 5 Αυγούστου 2002. Περίπου στις 17:50, μια κλήση στο 911 έφτασε στο γραφείο του σερίφη της κομιτείας Σμιθ που βρίσκεται στην πόλη Τάιλερ. Ο άνθρωπος που επικοινώνησε με τις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης ανέφερε στον τηλεφωνητή ότι ένας εμφανώς τραυματισμένος άνδρας, συνοδευόμενος από τα 2 μικρά του παιδιά, χτύπησε την πόρτα του και του είπε ότι η σύζυγός του ήταν νεκρή. Ο άνδρας αυτός ήταν ο πάστορας Μάικολ. Ο τηλεφωνητής ζήτησε να μιλήσει μαζί του και όταν εκείνος πήρε το τηλέφωνο, είπε με τρεμάμενη φωνή ότι κάποιος είχε ξυλοκοπήσει άγρια τη σύζυγό του. Ο Μάικολ δήλωσε ότι βρισκόταν με τον μεγαλύτερο γιο του και όταν επέστρεψε στο ποιμαντορικό σπίτι όπου διέμενε η οικογένειά του, είδε την πόρτα μισάνοιχτη. Μπαίνοντας στην κρεβατοκάμαρα που μοιραζόταν με τη Μάρλα, είδε το αιμόφυρτο σώμα της στο πάτωμα. Γονάτισε μπροστά της, της κράτησε το χέρι και έπειτα βγήκε αμέσως από το δωμάτιο. Ο Ντέιβιντ, μόλις 6 εβδομάδων τότε, βρισκόταν ασφαλής στην κούνια του. Όταν έφτασαν οι αστυνομικοί στο σημείο, το σώμα της 35 χρονών Μάρλα κοιτόταν σε μία λίμνη αίματος δίπλα στο κρεβάτι της στην κύρια κρεβατοκάμαρα. Είχε ξυλοκοπηθεί τόσο άγρια που ήταν δύσκολο ακόμη και να αναγνωριστεί. Ο θάνατός της συγκλώνησε ακόμη και τις αρχές, καθώς τίποτα παρόμοιο δεν είχε συμβεί στο τρουπ τα τελευταία 50 χρόνια. Αναποδογυρισμένα φωτιστικά και φωτογραφίες στο δωμάτιο έδειχναν ξεκάθαρα ότι είχε προηγηθεί σφοδρή πάλη. Οι αρχές κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι η γυναίκα είχε αντισταθεί. Ωστόσο, το έγκλημα δεν έμοιαζε με ληστεία. Η πόρτα δεν είχε παραβιαστεί και η Μάρλα δεν είχε υποστεί σεξουαλική κακοποίηση. Από την άλλη πλευρά, οι αστυνομικοί παρατήρησαν ότι ο χώρος είχε τακτοποιηθεί και με την πρώτη ματιά δεν εντόπισαν αντικείμενο που να είχε χρησιμοποιηθεί ως όπλο. Κατά την έρευνα του σπιτιού, οι ειδικοί εντόπισαν ένα αναποδογυρισμένο ξύλινο τραπέζι, από το οποίο έλειπε ένα πόδι. Το κομμάτι αυτό δεν βρέθηκε στο σημείο. Ο ιατροδικαστής του Southwestern Institute of Forensic Sciences στο Ντάλλας δήλωσε ότι τα πόδια του τραπεζιού αντιστοιχούσαν στο σχήμα του αντικειμένου με το οποίο ο δράστης είχε χτυπήσει τη Μάρλα.
Όταν οι detective ρώτησαν τον Μάικελ τι είχε συμβεί, εκείνος ανέφερε ότι εκείνη την ημέρα είχε πάρει τον Τζόναθαν, τον μεγαλύτερο γιο του, και είχαν πάει να επισκεφτούν τους γονείς τους στο Τάιλερ για να περάσουν χρόνο μαζί τους. Αφού τους συνάντησαν, πήραν το δρόμο της επιστροφής, κάνοντας μερικές στάσεις για διάφορες υποχρεώσεις. Οι γονείς του Μάικελ επιβεβαίωσαν αυτή την εκδοχή. Στη συνέχεια, σύμφωνο με το πρωτόκολλο, οι αστυνομικοί ζήτησαν από τον πάστορα να παραδώσει τα ρούχα και τα παπούτσια που φορούσε, ώστε να σταλούν για εξέταση. Επίσης, του πρότειναν να μεταφέρουν τα παιδιά του σε ασφαλές μέρος μέχρι να προκύψουν νέες πληροφορίες. Ο άντρας συνεργαζόταν με τις αρχές καθ' όλη τη διάρκεια. Και παρόλο που σε τέτοιου είδους εγκλήματα ο σύζυγος αποτελεί συνήθως τον βασικό ύποπτο, εκείνη τη στιγμή οι ερευνητές δεν είχαν λόγους να υποπτεύονται τον Μάικελ. Σύμφωνα με ορισμένες πηγές, αρχικά θεωρήθηκε ότι ίσως επρόκειτο για ληστεία που εξελίχθηκε άσχημα, αλλά σύντομα αυτή η υπόθεση απορρίφθηκε καθώς δεν έλειπε τίποτα από το σπίτι. Ενώ η έρευνα βρισκόταν σε εξέλιξη, πραγματοποιήθηκε η κηδεία της Μάρλα. Η γυναίκα τάφηκε στο νεκροταφείο Good Cemetery στη γενέτειρά της, το Τζέφερσον. Φίλοι και συγγενείς που παρευρέθηκαν αργότερα ανέφεραν ότι ο Μάικελ φαινόταν βαθιά συντετριμμένος. Λίγο αργότερα, ο σερίφης της κομιτείας Σμιθ εξέδωσε δελτίο τύπου, στο οποίο παρουσίασε συνοπτικά τα στοιχεία του εγκλήματος και την αιτία θανάτου της Μάρλα. Τα προκαταρκτικά αποτελέσματα της ιατροδικαστικής εξέτασης από το Southwestern Institute of Forensic Sciences στο Ντάλλας επιβεβαίωσαν ότι η 35 χρονών Μάρλα πέθανε από σοβαρό τραύμα στο κεφάλι και στο πρόσωπο από αμβλή αντικείμενο. Τα χτυπήματα που δέχτηκε στο πρόσωπο ήταν τόσο σφοδρά, ώστε η γνάθος της είχε σχεδόν συνθλιβεί. Οι αρχές δυσκολεύονταν να προχωρήσουν την έρευνα, καθώς δεν υπήρχαν σαφή αποδεικτικά στοιχεία στον τόπο του εγκλήματος και το κίνητρο δεν ήταν προφανές. Σύντομα, οι ανακριτές ξεκίνησαν τις καταθέσεις. Πήραν συνεντεύξεις από τους ενορίτες της εκκλησίας όπου εργαζόταν ο Μάικελ, καθώς και από την οικογένεια και τους φίλους της Μάρλα. Ορισμένοι ανέφεραν ότι το τελευταίο διάστημα ο Μάικελ και η Μάρλα είχαν συχνά διαφωνίες, αλλά κατά τη γνώμη τους επρόκειτο για συνηθισμένους καυγάδες που σχετίζονταν με τη μετακόμιση και τη γέννηση του παιδιού. Ωστόσο, κατά τη διάρκεια της έρευνας, αποκαλύφθηκε ότι οι συγκρούσεις ήταν πολύ πιο σοβαρές και ότι ο πάστορας δεν ήταν καθόλου αυτός που φαινόταν με την πρώτη ματιά. Μιλώντας με την Μιλάνη Μακάουν, την αδελφή της Μάρλα, οι αρχές έμαθαν ότι η γυναίκα μισούσε τη ζωή στο τρουπ και ότι ο γάμος της με τον Μάικελ υπέφερε εξαιτίας της ανάρμοστης συμπεριφοράς του. Αφού έλαβαν αυτές τις πληροφορίες και άρχισαν να ερευνούν προς αυτή την κατεύθυνση, οι ανακριτές ανακάλυψαν ότι ο Μάικελ ζούσε διπλή ζωή. Αποδείχθηκε ότι ο άντρας που εκφωνούσε αυστηρά κηρύγματα για το πώς πρέπει να συμπεριφέρεται ένας πιστός, ταυτόχρονα κατανάλωνε συστηματικά αλκοόλ και ήταν συχνός πελάτης γυμνιστικών κλαμπ. Επιπλέον, συχνά εξαφανιζόταν για αρκετές ημέρες, ισχυριζόμενος ότι έπρεπε να διευθετήσει ζητήματα που σχετίζονταν με τη διακονία του, ενώ στην πραγματικότητα πήγαινε σε ξενοδοχείο και περνούσε χρόνο εκεί με διάφορες γυναίκες. Η Μιλάνη ανέφερε ότι η Μάρλα έμαθε για τις απιστίες του συζύγου της όταν βρήκε ένα διαφημιστικό φυλάδιο ενός από τα κλαμπ στις τσέπες του παντελονιού του. Η Μάρλα τον ρώτησε αμέσως τι σήμαινε αυτό και σε απάντηση ο Μάικελ ζήτησε συγγνώμη και προσπάθησε να δικαιολογηθεί λέγοντας ότι είχε πάρει το φυλάδιο από έναν ενορίτη κατά τη διάρκεια εξομολόγησης. Όμως η Μάρλα δεν τον πίστεψε. Ως βαθιά θρησκευόμενη γυναίκα, η συμπεριφορά του Μάικελ της φάνηκε εντελώς ντροπιαστική. Με βάση αυτές τις πληροφορίες, οι detective κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι η Μάρλα ενδεχομένως απειλούσε να τον αποκαλύψει στις εκκλησιαστικές αρχές και στους ενορίτες του. Από την άλλη πλευρά, η αστυνομία διαπίστωσε ότι έναν χρόνο πριν από τη μετακόμισή του στο τρουπ, το ζευγάρι είχε χάσει ένα παιδί λόγω αποβολής. Η Μάρλα έμεινε ξανά έγκυος, αλλά είχε εκμυστηρευτεί σε στενούς της φίλους ότι ανησυχούσε για ορισμένα γεγονότα που συνέβαιναν στην οικογένειά τους. Υπό το πρίσμα όλων αυτών, ο Μάικελ άρχισε να θεωρείται ο βασικός ύποπτος. Οι αστυνομικοί τον κάλεσαν για νέα ανάκριση προκειμένου να τον ρωτήσουν για τη σχέση του με την εκλειπούσα σύζυγό του και για όσα συνέβησαν στις 5 Αυγούστου. Ο Μάικελ επανέλαβε όσα είχε δηλώσει προηγουμένως, αλλά παρέμεινε πολύ ήρεμος και αυτή η ψυχραιμία προκάλεσε υποψίες στους αστυνομικούς.
δεν έμοιαζε με χήρο που πενθεί βαθιά την αγαπημένη του σύζυγο. Ο καπετάνιος Μάικ Λάσκ από το γραφείο του σερίφη της κομιτείας Σμιθ δήλωσε ότι αρχικά ο πάστορας συνεργαζόταν με τους detective. Ωστόσο, μετά τη δεύτερη ανάκριση, αρνήθηκε να απαντήσει σε περαιτέρω ερωτήσεις και προσέλαβε δικηγόρο. Η θέση του Μάικελ επιδεινώθηκε όταν, λίγες ημέρες μετά τον θάνατο της Μάρλα, εντοπίστηκε σε ένα από τα γυμνιστικά κλαμπ που συνήθιζε να επισκέπτεται. Λαμβάνοντας υπόψη την ύπαρξη νέου υπόπτου, οι ερευνητές επανεξέτασαν τον τόπο του εγκλήματος και το αυτοκίνητο του Μάικολ, καθώς και ολόκληρο τον φάκελο της υπόθεσης, αναζητώντας νέα στοιχεία που θα επιβεβαίωναν την υπόθεση. Με την βοήθεια ανάλυσης με λουμινόλι, οι detective εντόπισαν ίχνη αίματος στο πίσω μέρος του βαν του πάστορα, ιδιαίτερα σε σημείο που φαινόταν να έχει καθαριστεί σχολαστικά. Ανάλυση με λουμινόλι πραγματοποιήθηκε επίσης στα παπούτσια του Μάικολ, τα οποία είχε παραδώσει στην αστυνομία στην αρχή της έρευνας. Έτσι, οι ερευνητές εντόπισαν ίχνη αίματος στα κορδόνια, τα οποία προφανώς είχαν επίσης καθαριστεί προσεκτικά πριν παραδοθούν. Λαμβάνοντας υπόψη τον ισχυρισμό του Μάικολ ότι είχε πλησιάσει τη σύζυγό του μετά τον θάνατό της, ήταν φυσιολογικό να υπάρχουν ίχνη αίματος στη σόλα των παπουτσιών του. Ωστόσο, οι κοιλίδες αίματος στο επάνω μέρος των παπουτσιών αντέκρουαν την εκδοχή ότι είχε φτάσει στο σημείο όταν η σύζυγός του ήταν ήδη νεκρή. Με αυτά τα επιβαρυντικά στοιχεία, στις 14 Σεπτεμβρίου οι αρχές εξέδωσαν ένταλμα σύλληψης εις βάρος του πάστορα. Στα έγγραφα της σύλληψης αναφερόταν ότι στον γάμο της η Μάρλα είχε υποστεί ψυχολογική και σωματική κακοποίηση από τον Μάικελ. Ο Τζόνι Μπέντινγκφιλντ, αναπληρωτής επικεφαλής της κομιτείας Σμιθ, δήλωσε ότι η Μάρλα είχε πει σε φίλους της πως σκεφτόταν να εγκαταλείψει τον σύζυγό της, αλλά οι αρχές δεν γνώριζαν αν ο Μάικελ ήταν ενήμερος για αυτή την πρόθεση. Αργότερα την ίδια ημέρα, ο Μάικελ παραδόθηκε στις αρχές παρουσία του δικηγόρου του Buck Files. Ωστόσο, λίγο αργότερα αφέθηκε ελεύθερος αφού κατέβαλε εγγύηση ύψους $50,000. Στη συνέχεια, εγκαταστάθηκε στο σπίτι των γονιών του στο Τάιλερ του Τέξας. Ο Τζόναθαν συναντούσε περιοδικά τους παππούδες του, ενώ ο Ντέιβιντ παρέμεινε υπό τη φροντίδα μέλους της εκκλησίας. Η είδηση της σύλληψης του Μάικελ προκάλεσε αναστάτωση στην κοινότητα. Ο Τζον Γουέλ, δήμαρχος του Τρουπ, δήλωσε στα μέσα ενημέρωσης ότι οι κάτοικοι ήταν θυμωμένοι και απογοητευμένοι. Πρώην γείτονες της οικογένειας Ταπ από τη Βόρεια Καρολίνα επίσης σοκαρίστηκαν όταν έμαθαν τα νέα. Σύντομα, ο δικηγόρος του Μάικελ επικοινώνησε με τον εισαγγελέα της κομιτείας για να συζητήσουν μία πιθανή συμφωνία ομολογίας. Τα μέρη κατέληξαν σε συμφωνία, σύμφωνα με την οποία ο Μάικελ θα αναλάμβανε την ευθύνη για τον θάνατο της συζύγου του και θα καταδικαζόταν σε 50 χρόνια κάθυρξης με δυνατότητα υφόρων απόλυσης αντί για ισόβια. Η ακροαματική διαδικασία ορίστηκε για τις 14 Μαΐου 2003. Την καθορισμένη ημέρα, ο Μάικελ δεν εμφανίστηκε στο δικαστήριο και λόγω της απουσίας του, οι αρχές μετέβησαν στο σπίτι της οικογένειάς του. Οι γονείς του δήλωσαν ότι είχε βγει το πρωί για περίπατο και δεν επέστρεψε. Την ίδια περίοδο, η αστυνομία έλαβε αναφορά για επίθεση εναντίον άντρα στο πανεπιστημιακό κάμπους του University of Texas at Tyler. Φτάνοντας στο σημείο, οι αστυνομικοί διαπίστωσαν ότι το θύμα ήταν ο Μάικελ. Εκείνος ισχυρίστηκε ότι άγνωστος τον είχε επιτεθεί με αιχμηρό αντικείμενο, όμως δεν γνώριζε ότι υπήρχαν μάρτυρες που τον είχαν δει να αυτοτραυματίζεται. Ένας μάρτυρας ανέφερε ότι τον είδε να κρύβεται πίσω από ένα δέντρο και στη συνέχεια να πετάει ένα μαχαίρι στο νερό. Μετά από αυτό το περιστατικό, η δικαστής αύξησε την εγγύηση στο $1.000.000 και διέταξε, μετά την έξοδό του από το νοσοκομείο, να μεταφερθεί στη φυλακή της κομιτείας, καθώς είχε ήδη αφαιθεί ελεύθερος με εγγύηση και με την πράξη του παραβίασε τους όρους αποφυλάκησής του. Λόγω της προσπάθειάς του να αποφύγει τις συνέπειες, η κατηγορούσα αρχή τροποποίησε την αρχική συμφωνία και πρόσθεσε 5 χρόνια στην ποινή. Ο Μάικελ αρνήθηκε να αποδεχθεί τους νέους όρους και δήλωσε ότι επιθυμούσε να δικαστεί. Η δικαστής όρισε προκαταρκτική ακρόαση για τις αρχές Αυγούστου 2003 και τη δίκη για τις 25 Αυγούστου του ίδιου έτους. Ο δικηγόρος του πάστορα ενημέρωσε το δικαστήριο ότι χρειαζόταν περισσότερο χρόνο για την προετοιμασία της υπεράσπισης, καθώς και ότι σκόπευε να υποβάλει αίτημα αλλαγής δικαιοδοσίας,
λόγω της εκτεταμένης κάλυψης της υπόθεσης από τα μέσα ενημέρωσης. Μετά την ακρόαση, η δικαστής διέταξε την κράτηση του Μάικελ με εγγύηση $1.000.000 και απαγόρευσε στα εμπλεκόμενα μέρη να επικοινωνούν με τα μέσα. Η ημερομηνία της δίκης μετατέθηκε εκ νέου, αυτή τη φορά για τις 29 Σεπτεμβρίου 2003. Εκείνη την ημέρα, ο κατηγορούμενος εμφανίστηκε ενώπιον της δικαστού και αποδέχθηκε τη συμφωνία ομολογίας της κατηγορούσας αρχής. Μετά από σύντομη διαδικασία, ο Μάικελ Ταπ καταδικάστηκε σε 55 χρόνια κάθυρξης. Κατά την έξοδό του από το δικαστήριο, ο συνήγορος υπεράσπισης δήλωσε ότι ο Μάικελ αποδέχθηκε τη συμφωνία για να απαλλάξει την οικογένειά του και τους συγγενείς της συζύγου του από την ταλαιπωρία της δίκης. Πρόσθεσε ότι στηρίζει την απόφαση του πελάτη του. Ο εισαγγελέας ποινικών υποθέσεων της κομιτείας Σμιθ, Ματ Μπίνγχαμ, δήλωσε ότι δεν είχαν ποτέ ερευνήσει έγκλημα τέτοιας αγριότητας, ιδίως διαπραχθέν από πάστορα. Πρόσθεσε επίσης ότι ο Μάικελ δεν αποκάλυψε ποτέ το κίνητρο του εγκλήματος. Εκπρόσωπος της πολιτείας ανέφερε ότι σύμφωνα με τον νόμο του Τέξας, ο Μάικελ θα έπρεπε να εκτίσει 27 χρόνια της ποινής του για να δικαιούται υφόρον απόλυση. Μέχρι σήμερα, ο Μάικελ έχει ήδη εκτίσει περισσότερα από 20 χρόνια της ποινής του σε φυλακή της πολιτείας του Τέξας. Όταν ο Μάικελ και η Μάρλα μετακόμισαν στο Τρουπ, κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί ότι σύντομα θα συνέβαινε κάτι τόσο φρικτό. Η δολοφονία της Μάρλα συγκλώνησε τους κατοίκους της μικρής πόλης, καθώς δεν μπορούσαν να διανοηθούν ότι ένας φαινομενικά ήσυχος και μορφωμένος άνθρωπος που είχε κληθεί να ηγείται θρησκευτικής κοινότητας θα μπορούσε να διαπράξει ένα τόσο αποτρόπαιο έγκλημα. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Παρακαλώ, αξιολογήστε αυτό το βίντεο και, όπως πάντα, θα χαρώ να διαβάσω τη γνώμη σας στα σχόλια. Διαβάζω όλα τα σχόλια. Να προσέχετε τον εαυτό σας και τους αγαπημένους σας. Να είστε προσεκτικοί.